Τι συνέβαινε στα σπίτια των Ιρακινών πολιτών και στους δρόμους της χώρας τους, πριν, κατά τη διάρκεια, αλλά και αμέσως μετά από το τέλος του πιο αμφιλεγόμενου πολέμου στη διάρκεια του 21ου αιώνα. Απαντήσεις θα λάβετε στην ταινία «Στη σκιά του Φίνικα». Roger, he's wounded. Hit him. In the truck. Get the truck in him. Go forward of it and hit him. Roger. Στα τέλη του 2002 αποφάσισα να ταξιδέψω στο Ιράκ για να καταγράψω την καθημερινότητα των Ιρακινών αλλά και των άλλων λαών της Μέσης Ανατολής. Επειδή ο μόνος τρόπος που τα μέσα ενημέρωσης της Δύσης παρουσίαζαν αυτούς τους λαούς ήταν πάντα σε σχέση με το τζιχάντ. Ήθελα να εξερευνήσω τους ανθρώπους αλλά και τον πολιτισμό τους και να προσπαθήσω να συνεισφέρω στη μεγαλύτερη κατανόηση αυτού του λαού και της κοινωνίας τους. Επιθυμούσα να αντικρούσω τις πολύ επιφανειακές αναφορές των δυτικών μέσων ενημέρωσης που συχνά ήταν αρνητικές στον τρόπο που σκιαγραφούσαν τους ανθρώπους της Μέσης Ανατολής. Ο Αυστραλός σκηνοθέτης Wayne Coles Janess κατέγραψε τις αντιδράσεις των Ιρακινών τις ώρες που ο πόλεμος πλησίαζε, κατά τη διάρκεια των βομβαρδισμών, αλλά και την πρώτη περίοδο της προσπάθειας ανασύστασης του κράτους του Ιράκ. Η ταινία έχει προβληθεί σε περισσότερα από 40 φεστιβάλ, αποσπώντας διάφορα βραβεία, αλλά έχει απορριφθεί από όλα τα κινηματογραφικά φεστιβάλ σε αμερικανικό έδαφος. Έχει απορριφθεί επίσης από τα φεστιβάλ του Καναδά και της Αυστραλίας. Αντιθέτως, έχει προβληθεί στην Ευρώπη, στην Ιαπωνία και στη Νέα Ζηλανδία, όπου οι αντιδράσεις των θεατών είναι συγκινητικές. Οι θεατές που είδαν την ταινία στα διάφορα φεστιβάλ όπου παίχτηκε ταυτίζονταν με τους χαρακτήρες του ντοκιμαντέρ και έκπληκτοι διαπίστωναν ότι και οι Ιρακινοί είναι ανθρώπινα όντα. Όπως όλα τα ανθρώπινα όντα λοιπόν στον πλανήτη μας, αυτό που κυρίως τους ενδιέφερε ήταν να ζουν με ασφάλεια, να είναι με τις οικογένειές τους και να μπορούν να διασφαλίζουν το καλύτερο μέλλον για αυτές. Ο τρόπος ζωής και ο τρόπος οργάνωσης της κοινωνίας τους πριν τον πόλεμο ήταν αρκετά ήσυχοι και κανονικοί. Βλέπει κανείς στην ταινία ότι οι άνθρωποι κάνανε πάρτι, σπουδάζανε στα πανεπιστήμια, πήγαιναν στα ζαχαροπλαστεία και οι θεατές βλέπουν με κατάπληξη πόσο κανονική ήταν η ζωή, σε αντίθεση με τώρα που επέστρεψα μετά τις εκλογές στο Ιράκ για την πρώτη Ιρακινή κυβέρνηση. Ο κόσμος, δυστυχώς τώρα πια, ζει συνεχώς υπό το κράτος του φόβου. Thank you.